το λόγο. Λοιπόν, δεν θα κάνουμε τέτοια συζήτηση εδώ μέσα. Τα γραπτά σας υπάρχουν και όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να τα δει. Και οι πράξεις υπάρχουν. Λοιπόν, η κυρία Φουντά έχει το λόγο για 15 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το μόνο που θέλω εγώ να πω απλά είναι ότι δεν υπάρχουν λαθρομετανάστες, υπάρχουν παράνομοι μετανάστες. Λαθρέα είναι μόνο τα πράγματα. Όταν αναφερόμαστε σε ανθρώπους, μιλάμε για παρανομία ή όχι. Να μιλήσουμε για το σχέδιο νόμου όμως. Το σχέδιο νόμου που συζητούμε σήμερα αφορά σε πληθώρα θεμάτων και έχουν να κάνουν με το μεγάλο ασθενή που είναι η αγορά προϊόντων και η παροχή υπηρεσιών. Οι διατάξεις που προτείνονται επιδιώκουν τον εξυγχρονισμό του κανονιστικού πλαισίου της εμπορίας και της διακίνησης των προϊόντων, αναφέρονται στην αγορά των πετρελοειδών σε μια ακόμα προσπάθεια να έχουμε την πολυπόθετη πάταξη της φοροδιαφυγής, του λαθρεμπορίου, της διακίνησης και της νοθείας στην αγορά καυσίμων, θίγουν ρυθμιστικά θέματα λαϊκών αγορών και άλλα ζητήματα. Πρόκειται για ένα νόμο που περιλαμβάνει εξουσιοδοτικές διατάξεις, γενικές αρχές και κυρώσεις. Ένα νόμο που από όλους τους εμπλεκόμενους φορείς έχει χαρακτηριστεί ως ένας πολύ καλός νέος αγορανομικός κώδικας. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε, και αυτό θα θέλαμε κύριε Υφυπουργέ, ότι το παρόν σχέδιο νόμου επιδιώκει τη ρύθμιση πολλών μικρών ή μεγαλύτερων ζητημάτων, ωστόσο τελικά δυστυχώς, επισημαίνω δυστυχώς, θα μείνει στη μνήμη μας ως η μεγάλη απορρίθμιση. Από την πλευρά της κυβέρνησης, και αυτή η διάταξη που αφορά στο άρθρο 16 και τη λειτουργία των καταστημάτων της Κυριακής έχει χαρακτηριστεί ως μια ακόμα μεταρρύθμιση. Θεωρούμε ότι το άρθρο αυτό, γύρω από το οποίο στάθηκε όλη η συζήτηση στην Επιτροπή, αλλά κυρίως ολόκληρη τη δημόσια κουβέντα, δεν μπορεί να συνιστά μεταρρύθμιση για την ελληνική πραγματικότητα. Μολονότι λοιπόν η Δημοκρατική Αριστερά στέκεται θετικά στο παρόν σχέδιο νόμου, στο άρθρο 16 δεν μπορεί παρά να δηλώσει την κατηγορηματική διαφωνία της. Προφανώς, στόχος ενός τέτοιου σχεδίου νόμου θα έπρεπε να είναι ο καταναλωτής, η καλύτερη ενημέρωσή του, η προστασία του, αλλά κυρίως η εξυπηρέτησή του. Από την άλλη πλευρά, οι ρυθμίσεις, πέρα από ζητήματα δικαιωμάτων, οφείλουν να ρυθμίζουν και θέματα υποχρεώσεων. Όλα αυτά ενταγμένο σε ένα πλαίσιο που επιδιώκει την αποτελεσματική λειτουργία της αγοράς. Νομίζω ότι θα συμφωνούσαμε όλοι σε αυτή την αίθουσα ότι η αποτελεσματική λειτουργία της αγοράς για τον καταναλωτή σημαίνει ασφαλείς υπηρεσίες, ποιοτικά προϊόντα και καλές τιμές. Κύριε Υφυπουργέ, αναμένουμε ακόμα αυτές τις φοβερές ρυθμίσεις που πρέπει να κάνουμε για την πάταξη της ακρίβειας. Η Δημοκρατική Αριστερά έχει καταθέσει πάρα πολλές φορές πακέτο προτάσεων γι' αυτό. Ενώ για την επιχείρηση σημαίνει κατά κύριο λόγο σταθερό θεσμικό πλαίσιο, απλοποίηση και αυτοματοποίηση των διαδικασιών, ώστε να μην φορτώνονται και ο καταναλωτής, αλλά και κυρίως οι επιχειρήσεις, διοικητικά και γραφειοκρατικά βάρη ανώφελα. Θα πρέπει λοιπόν να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία σε τέτοια ζητήματα και να μην αναλωνόμαστε σε ιδεολειπτικές διατάξεις που βλέπουν σε εισαγωγικά την επίλυση όλων των προβλημάτων στο άνοιγμα των καταστημάτων της Κυριακής. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να ξεκινήσω από αυτό. Πρόκειται προφανώς για ένα μέτρο που αποτελεί κυβερνητική πρωτοβουλία και όχι, θα λέγαμε, μια μνημονιακή υποχρέωση. Είναι ενδεχομένως ένα κυβερνητικό ευχολόγιο, θα μου επιτραπεί να πω, η πεποίθηση ότι το πρόβλημα της αγοράς είναι το ωράριο. Δεν είναι το ωράριο το πρόβλημα της αγοράς αυτή τη στιγμή. Η άποψη δηλαδή ότι το ωράριο είναι συνυφασμένο απόλυτα με το πρόβλημα της ύφεσης που έχει επέλθει και έχει γονατίσει τον εμπορικό κόσμο. Αυτός, θα μου επιτρέψετε να πω, ότι είναι ένας αυτοματισμός στη σκέψη ότι μαζί με το άνοιγμα των καταστημάτων θα ανοίξει και ένας ολόκληρος νέος κύκλος εργασιών για την επιχείρηση. Κάτι τέτοιο, κατά τη γνώμη μας, δεν θα γίνει. Το πιο πιθανό είναι ότι θα υπάρξει μια εσωτερική μετακύληση του τζίρου από τις άλλες μέρες προς τις Κυριακές.
με φυσικά τη δεδομένη ταυτόχρονη υποχρέωση του εργαζόμενου για να δουλεύει εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα. Γνωρίζουμε ότι πρόκειται για μια ρύθμιση η οποία έχει προσπαθήσει να εφαρμοστεί σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και σε πολλές από αυτές δυστυχώς δεν λειτουργήσε. Υπάρχει δηλαδή μια ευρωπαϊκή εμπειρία ως προς το ζήτημα, η οποία κατά τη γνώμη μας θα έπρεπε να εξεταστεί σε βάθος. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι στη χώρα μας υπήρξαν καθολικές αντιδράσεις όλων των εμπλεκόμενων φορέων, των μικρομεσαίων επιχειρήσεων αλλά και των καταναλωτών. Έγινε αναφορά κατά τη διάρκεια της Επιτροπής σε 3 δημοσκοπήσεις που έλαβαν το φως της δημοσιότητας, που έγιναν και για τους καταναλωτές αλλά και για τον εμπορικό κόσμο, με πολύ υψηλά ποσοστά διαφωνίας που αγγίζουν το 85% και το 78% αντίστοιχα. Για το θέμα τοποθετήθηκαν αρνητικά τόσο οι εργοδοτικοί φορείς των εμπόρων, ΕΣΕ και ΓΕΣΕΒΕ, όσο και οι εργαζόμενοι. Σημαντικό αντεπιχείρημα εκ μέρους των ίδιων των καταστηματαρχών συνιστά και το γεγονός ότι η λειτουργία των επιχειρήσεων κατά μια επιπλέον μέρα αυξάνει σε μεγάλο βαθμό το κόστος λειτουργίας. Αυτό θα έχει ενδεχομένως 2 αρνητικές συνέπειες. Αρχικά, δεν θα οδηγήσει στην πολυπόθετη μείωση των τιμών, πράγμα για το οποίο θα έπρεπε να δουλεύουμε όλοι και κάθε τέτοια δυνατότητα δυστυχώς θα ακυρωθεί στην πράξη. Επίσης, όπου επισημαίνει η Συνομοσπονδία Ελληνικού Εμπορίου, η ενίσχυση της απασχόλησης από μια ενδεχόμενη λειτουργία των εμπορικών καταστημάτων τις Κυριακές είναι μάλλον απίθανη εξαιτίας της ιδιαίτερης διάρθρωσης της ελληνικής μικρομεσαίας εμπορικής επιχειρηματικότητας, η οποία σε μεγάλο βαθμό ενισχύεται και στηρίζεται στην αυτοαπασχόληση και στα βοηθούντα μέλη. Το βάρος της λειτουργίας, λοιπόν, αφορά τις οικογενειακές επιχειρήσεις κατά βάση και θα πέσει στους ίδιους τους αυτοαπασχολούμενους. Κάτι τέτοιο θα έχει συνέπειες τόσο στην ποιότητα ζωής τους, όσο και στην κουλτούρα και στον πολιτισμό μας. Επιπλέον, για τα όσα προβλέπει το άρθρο 16, θα λέγαμε ότι δεν έχει γίνει επεξεργασία ουσιαστικά των προτινόμενων διατάξεων, κάτι που φάνηκε και από την τοποθέτηση του Υπουργού για τις νέες βελτιώσεις, τροποποιήσεις που θα πρέπει να υπάρξουν στο εδάφιο Β, καθώς σε αυτές υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα δομικού χαρακτήρα. Η επιλογή των 250 τετραγωνικών μέτρων που κρίνεται από το σχέδιο νόμου ότι θα προφυλάξει τους μικρομεσαίους, και να γίνει μια αναφορά ότι στην Ελλάδα ο μέσος όρος της έκτασης των καταστημάτων είναι μόλις 80 τετραγωνικά μέτρα, οπότε δεν μπορούμε να καταλάβουμε σε ποια μικρά καταστήματα αναφέρεται αυτό το νομοσχέδιο. Είναι εξαιρετικά προσωρινή και δεν μπορεί να σταθεί, καθώς θα προσβληθεί σύντομα με το αιτιολογικό ότι καταστρατηγεί τις προϋποθέσεις αθέμητου ανταγωνισμού από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Και ο κύριος Υπουργός το γνωρίζει πολύ καλά αυτό. Θα έχουμε έτσι πολύ σύντομα το φαινόμενο ότι μεγάλα καταστήματα θα κερδίζουν ακόμα μεγαλύτερο μέρος στην πίτα της αγοράς, γιατί αυτά έχουν την δυνατότητα να ανταποκριθούν στο υψηλό λειτουργικό κόστος του ανοίγματος των Κυριακών και θα διευθετήσουν παράλληλα, μάλλον κυκλικά, το ωράριο των απασχολούμενων υπαλλήλων, χωρίς βέβαια ούτε αυτοί να προσλάβουν νέους εργαζόμενους. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημα αυτής της διάταξης έγκυται στο γεγονός ότι σε κάθε περιοχή η απόφαση για το άνοιγμα των καταστημάτων θα περνάει στον Αντιπεριφερειάρχη. Είναι το δεύτερο φίλτρο για το οποίο μίλησε ο κ. Υπουργός. Αυτό θα γίνεται χωρίς πρόβλεψη για συνένεση των εμπορικών συλλόγων και των επιμελητηρίων. Από έναν μόνο άνθρωπο και χωρίς τη σύμπραξη ή τη συνένωση συλλογικού οργάνου. Πρόκειται για μια ρύθμιση εξαιρετικά ανελαστική που και εμείς στην Επιτροπή την χαρακτηρίσαμε ως εκβιαστικό δίλημμα για το σύνολο του νομού. Σας ρωτήσαμε, κύριε Υπουργέ, στην Επιτροπή κατά πόσο μπορούν να υπάρξουν αυτές οι πολυπόθετες τουριστικές ζώνες. Μας είχατε απαντήσει, θα έλεγα, αφοπλιστικά, ότι δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Εσείς επιλέξατε αυτό. Προφανώς, τελικά μπορούμε να τα έχουμε όλα. Αν όλα σε αυτή την αίθουσα μπορούμε να πούμε ότι ο αυτονόητος καθορισμός των τουριστικών ζωνών μπορεί να είναι όλα. Χαιρόμαστε με αυτή τη μικρή βελτίωση την οποία κάνετε, που όμως δεν διορθώνει τη συνολική θέαση των πραγμάτων. Τουριστικές περιοχές, λοιπόν, σε μια καθαρά τουριστική χώρα οφείλουν να υπάρξουν και πρέπει να υπάρξουν. Το ίδιο ισχύει και για τα ιστορικά κέντρα, για τα οποία δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη σε αυτό το νομοσχέδιο.
Αν θέλουμε να θεωρούμε ότι πρέπει ουσιαστικά να νομοθετούμε με βάση την ενίσχυση των ιστορικών κέντρων, και ενίσχυση των ιστορικών κέντρων σημαίνει ενίσχυση της πλάκας, σημαίνει ενίσχυση του αντίστοιχου ιστορικού κέντρου της Θεσσαλονίκης, σημαίνει ενίσχυση κάποιων ζωνών ιδιαίτερου κάλους και ιδιαίτερου ιστορικού και πολιτιστικού ενδιαφέροντος, για τα οποία όλοι θα έπρεπε να ενδιαφερόμαστε. Αυτές λοιπόν είναι ζώνες οι οποίες έχουν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, ιδιαίτερη ιδιομορφία και ιδιαίτερες ανάγκες, κύριε Υπουργέ. Να πούμε και για τα υπόλοιπα άρθρα, θα αναφερθούμε αναλυτικά στην επί των άρθρων συζήτηση για αυτό το σχέδιο νόμου και τις υπόλοιπες θετικές κατά τη γνώμη μας διατάξεις. Συμφωνούμε λοιπόν για το πρώτο μέρος που αφορά τον εξυγχρονισμό του αγορανομικού πλαισίου, όπου αυστηροποιείται το πλαίσιο ενημέρωσης του καταναλωτή και εγγράφεται η ευθύνη επιτέλους του επιχειρηματία, καθώς δίνεται ιδιαίτερο βάρος στον τρόπο συσκευασίας, αποθήκευσης τροφίμων και στην πληροφόρηση με εμφανέστερες ενδείξεις στα σημεία πώλησης, με τήρηση των πινακίδων, τιμοκαταλόγων, παραστατικών, και αναφερόμαστε φυσικά σε πρακτικές που δεν είναι προφανώς κάτι καινούριο, εφόσον αποτελούν απαιτήσεις της ενωσιακής νομοθεσίας. Και σίγουρα η Δημοκρατική Αριστερά είναι υπέρ όλων αυτών των τροποποιήσεων. Στη συνέχεια έχουμε το ελεκτικό και το κυρωτικό σκέλος αυτού του νομοσχεδίου. Δίνονται αρμοδιότητες στις υπηρεσίες για έλεγχο και εισάγονται διοικητικές κυρώσεις και ποινικές σε ιδιαιτέρως βαριές παραβάσεις, σε συνέχεια μερικής προηγούμενης τροποποίησης που είχε επιδιωχθεί με τον νόμο 3668 του 2008. Συγκεκριμένα, πέρα από τις διοικητικές κυρώσεις και την αφαίρεση της άδειας λειτουργίας των επιχειρήσεων, προβλέπονται και ειδικές ποινικές κυρώσεις. Ειδικά για τους πρατηριούχους καυσίμων, προβλέπεται επιπλέον και αφαίρεση της δυνατότητας μεταβίβασης της επιχείρησης, είτε τον ίδιο τον παραβάτη, είτε από τη σύζυγο, αλλά και τους συγγενείς μέχρι δευτέρου βαθμού. Οι έλεγχοι στα πρατήρια θα γίνονται με ειδικά διασκεδασμένο αυτοκίνητο, χωρίς διακριτικά, για να μπορέσει ουσιαστικά να γίνει ασφαλέστερο έλεγχος. Είμαστε υπέρ του να γίνει αυτή η αυστηροποίηση στο θέμα ελέγχου της αγοράς και της διακίνησης των προϊόντων, ιδιαίτερα στον τομέα των τροφίμων αλλά και των καυσίμων. Ως προς το θέμα των κυρώσεων όμως, θα μπορούσε να ισχυριστεί κανείς ότι αυτές οι ποινές είναι κατά βάση υπερβολικές. Δεν πρέπει να χάνουμε τον στόχο των κυρώσεων, κύριε Υπουργέ, οι οποίες θα πρέπει να λειτουργούν παραδειγματικά. Εκτός και αν πρέπει να φτάσουμε στο άλλο άκρο, ως συνήθως, για να μπορέσουμε να πετύχουμε την πολυπόθητη ισορροπία. Όσον αφορά τα θέματα της αγοράς πετρελοειδών, θα ήθελα να σημειώσω και με αφορμή αυτό το νομοσχέδιο ότι συζητούμε ακόμα για μεγάλες παραλήψεις. Επανέρχεται συνέχεια, κύριε Υπουργέ, η Δημοκρατική Αριστερά στο θέμα αυτό, στην πάταξη της λαθρεμπορίας καυσίμων, στην οποία εκκρεμούν ακόμα υπουργικές αποφάσεις, τις οποίες έχετε δεσμευτεί ότι θα πάρετε, όπως η εφαρμογή μέτρων στις πύλες εισόδου της χώρας, στα τελωνεία, στα λιμάνια, με το γνωστό σκάνινγκ των προϊόντων. Χρειαζόμαστε επίσπευση στον τομέα αυτό, γιατί οι πολίτες έχουν επιβαρυνθεί άδικα και καταλήγουμε να υιοθετούμε λάθος, ανορθολογικές ρυθμίσεις, όπως η εξίσωση στο πετρέλαιο θέρμανσης και κίνησης. Είναι κάτι που περιμένουμε νομοθετική πρωτοβουλία από εσάς. Να μιλήσουμε για τις λαϊκές αγορές. Έχουν παραμείνει πολλά ζητήματα ανοιχτά. Θα τοποθετηθούμε αύριο επί των άρθρων. Ωστόσο, είναι σημαντική η πρόβλεψη για αγορές παραγωγών αγροτικών προϊόντων τις Κυριακές. Είναι κάτι το οποίο μας βρίσκει σύμφωνος. Κλείνοντας, αναφερόμενοι στα άρθρα του κεφαλαίου Δ, θα ήθελα να επανέλθω σε ό,τι αφορά τις συλλογικές αγωγές και καταγγελίες καταναλωτών του Εθνικού Συμβουλίου Καταναλωτή και Αγοράς, με αφορμή αυτό σε κάτι που είπα στην αρχή, ότι ο στόχος τέτοιων νομοσχεδίων οφείλει να είναι ο καταναλωτής. Δυστυχώς, στην Ελλάδα δεν έχουμε ένα ισχυρό καταναλωτικό κίνημα που θα μπορούσε σε μεγάλο βαθμό να λειτουργήσει αντισταθμιστικά στην ανεπάρκεια των ελεκτικών μηχανισμών. Οι καταχρηστικές πρακτικές, άλλωστε, εκ μέρους των επιχειρήσεων δεν είναι λίγες. Θα ήταν σημαντικό να δούμε πρακτικές ενίσχυσης του καταναλωτικού κινήματος. Μας ενδιαφέρει η βιωσιμότητα
βιωσιμότητα των φορέων που υπερασπίζονται τον καταναλωτή και οι θεσμικές προτάσεις που κατατίθεται θα πρέπει να λαμβάνουν υπόψη τους αρμόδιους φορείς ως σημαντικούς παίκτες σε μια αποτελεσματικότερη λειτουργία του πλαισίου της αγοράς. Αποτελεσματικότερη λειτουργία του πλαισίου της αγοράς. Αυτό είναι το χρέος της πολιτείας, το χρέος μας. Η Δημοκρατική Αριστερά θα υπερψηφίσει αυτό το νομοσχέδιο, γιατί είπαμε ότι ουσιαστικά όλοι το χαρακτήρισαν ως έναν πολύ καλό νέο αγρονομικό κώδικα, επισημένοντας και ενισχύοντας, λέγοντας ότι είναι κατηγορηματικά αντίθετη στο άρθρο 16. Ζητούμε από τον Υπουργό είτε να κρατήσει μόνο το εδάφιο Α, που αφορά στις 7 Κυριακές, που έχουν ουσιαστικά γίνει αποδεκτές από το σύνολο των φορέων, ή να αποσύρει το άρθρο. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, κυρία Φούντα, και παρακαλώ να πάρει το λόγο ο ειδικός αγορητής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ο κ. Κατσότης.